Σε μερικά προηγούμενα βίντεο μιλήσαμε για την Ιταλική εισβολή στην Ελλάδα το 1940. Προσπαθήσαμε να δούμε τον τρόπο που οι Ιταλοί πολίτες αντιλαμβάνονταν αυτή την εισβολή και το πώς η φασιστική προπαγάνδα παρουσίαζε την επίθεση ως έναν εύκολο περίπατο. Όπως σωστά επισήμαναν στα σχόλια κάποιοι φίλοι του καναλιού όμως, στην Ιταλία από την εποχή εκείνη αλλά και μέχρι σήμερα δεν κατοικούσαν μόνο Ιταλοί. Υπήρχε μια σημαντική ελληνική κοινότητα, αυτή των Ελλήνων της Κάτω Ιταλίας ή των Γρεκάνων όπως συνηθίζεται να τους αποκαλούμε, που έχοντας συνείδηση της ελληνικότητάς τους έπρεπε να διαχειριστούν την είδηση του πολέμου μεταξύ των δύο πατρίδων τους. Αυτό λοιπόν θα προσπαθήσω να εξηγήσω σήμερα, απαντώντας στο ερώτημα τι έκαναν οι Έλληνες της Κάτω Ιταλίας κατά την Ιταλική εισβολή. Για αρχή πρέπει να πούμε ότι η ελληνική κοινότητα της Κάτω Ιταλίας είναι διασκορπισμένη κυρίως στις περιοχές της Γκρετσίας Σαλεντίνα, στην Χερσόνησο του Σαλέντο και της Καλαβρίας. Εκεί θα βρει κανείς χωριά, πολλά μάλιστα με ελληνικά ονόματα και κατοίκους να αποκαλούν αδελφούς τους Έλληνες, μιλώντας τους μάλιστα στα ελληνικά, στην διάλεκτο των Κατοϊταλικών ή Γρεκάνικων όπως τα λέμε αλλιώς. Οι Γρεκάνοι είναι μια ελληνική μειονότητα με παρουσία στην περιοχή από τα αρχαία χρόνια της Μεγάλης Ελλάδας μέχρι σήμερα, που διατήρησε την ελληνικότητά της περνώντας αλόβητη μέσα από πολλές σκοτεινές περιόδους της μακρόχρονης ιστορίας τους. Μία από αυτές τις περιόδους ήταν και τα χρόνια της ηγεμονίας του Μπενίτο Μουσολίνι. Ο Μουσολίνι, θέλοντας να διαγράψει κάθε τι μη Ιταλικό από την Ιταλική επικράτεια, στην προσπάθειά του να δημιουργήσει το αφήγημα της καθαρότητας του λαού, στράφηκε από τα πρώτα χρόνια της φασιστικής του εξουσίας ενάντια στις μειονότητες, και η μειονότητα των Ελλήνων της Κάτω Ιταλίας, όπως είναι φυσικό, δεν αποτέλεσε εξαίρεση. Μέχρι τότε όλα τα ελληνικά χωριά της Ιταλίας μιλούσαν αποκλειστικά την κατοϊταλική διάλεκτο, η οποία κληρονομούνταν στις επόμενες γενιές μέσα από την προφορική παράδοση και μαζί της καλλιεργούσε και το αίσθημα της ελληνικότητας και της νοσταλγίας για τη μητέρα πατρίδα. Ο Μουσολίνι, με την απειλή του αποκεφαλισμού μάλιστα, υποχρέωσε όλους τους ελληνόφωνους να μιλάνε μόνο Ιταλικά και απαγόρευσε να ακούγονται οπουδήποτε τα γρεκάνικα. Και πράγματι πέτυχε να μειώσει δραστικά τη χρήση τους. Όμως δεν κατάφερε να τα εξαφανίσει, γιατί οι Γρεκάνοι είχαν ένα πανίσχυρο όπλο στη διάθεσή τους, τη μουσική τους παράδοση, εκατοντάδες τραγούδια που συμπίκνωναν μέσα τους μια ιστορία αιώνων και συνέχισαν να καλλιεργούν την ελληνική συνείδηση στους κατοίκους. Υπό αυτές τις συνθήκες λοιπόν έφτασε στα αυτιά τους και η είδηση της κήρυξης του πολέμου, και εδώ τα πράγματα αρχίζουν να περιπλέκονται. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η φασιστική προπαγάνδα παρουσίαζε στην αρχή την εισβολή ως έναν περίπατο 2 εβδομάδων και ισχυριζόταν πως οι Έλληνες θα τους υποδέχονταν με χειροκροτήματα και λουλούδια. Επιπλέον, οι Γρεκάνοι ταυτόχρονα με την ελληνική τους συνείδηση δεν έπαψαν ποτέ να είναι και Ιταλοί πολίτες και η ευημερία τους ήταν δεδομένο ότι εξαρτιόταν από την ευημερία της χώρας στην οποία ζούσαν. Για τους λόγους αυτούς, σχεδόν αμέσως δημιουργήθηκαν 2 ρεύματα. Οι κάτοικοι, κυρίως στα ελληνόφωνα χωριά της Καλαβρίας, που βρίσκονται απομονωμένα στις πλαγιές του όρους Ασπρομόντε, σε μία από τις φτωχότερες περιοχές της Ιταλίας, έδειξαν εξ αρχής την αντίθεσή τους. Σε αυτές τις περιοχές παρατηρήθηκαν και οι μεγαλύτεροι αριθμοί λιποτακτών. Οι λιποτάκτες αυτοί οι ελληνόφωνοι Ιταλοί, ζώντας μέσα σε ένα απολυταρχικό καθεστώς, έθεταν σε κίνδυνο ακόμη και τις οικογένειές τους, ενώ πολλοί, έπειτα από διώξεις ή συλλήψεις, επανήλθαν στο στράτευμα, υπηρετώντας σε θέσεις υποστήριξης συνήθως, χωρίς ποτέ όμως να τους αφαιρεθεί ο τίτλος του λιποτάκτη. Και φυσικά, χωρίς ποτέ να λάβουν τα πολεμικά επιδόματα που έλαβαν μετά το τέλος του πολέμου όλοι οι άλλοι συνάδελφοί τους. Σε αντίθεση με αυτούς, οι ελληνόφωνοι στα χωριά της Γκρέτσια Σαλεντίνα, ζώντας γύρω από μια έφορη πεδιάδα και όντας σε καλύτερη μοίρα, εκδήλωσαν μια κάπως παράδοξη συμπεριφορά. Γνωρίζοντας πως πρόκειται να επιστρατευτούν σε κάποιο από τα μέτωπα και έχοντας πολλά να χάσουν από μια πιθανή λιποταξία, προτιμούσαν αντί για άγνωστα και εντελώς εχθρικά μέρη να σταλούν να πολεμήσουν στην Ελλάδα. Αυτό βέβαια δεν το έκαναν από μίσος. Όπως βλέπουμε στα ημερολόγια των στρατιωτών, τους γοήτευε η ιδέα να βρεθούν με Έλληνες και να μιλήσουν τη γλώσσα τους, που για χρόνια τους είχε απαγορευτεί, ενώ έχοντας υποστεί την Ιταλική προπαγάνδα, θεωρούσαν πως μέσω του πολέμου θα βοηθούσαν τους Έλληνες να απαλλαγούν από τη φιλοβρετανική κυβέρνησή τους, που επρόκειτο σύμφωνα πάντα με την προπαγάνδα να τους οδηγήσει στην καταστροφή. Η Ιταλική στρατιωτική διοίκηση τώρα από τη δική της μεριά φαίνεται πως απέφευγε να χρησιμοποιεί εκτενώς ελληνόφωνα στρατιωτικά τμήματα στο μέτωπο, θέλοντας να αποφύγει την πιθανότητα για μαζικές αυτομολύσεις. Παρ' όλα αυτά, γίνεται ξεκάθαρο από στρατιωτικά αρχεία που έχουν απομείνει πως σε ορισμένες περιπτώσεις θεωρούνταν προνόμιο για κάποιους στρατιώτες το να καταλαβαίνουν την ελληνική γλώσσα και αυτομάτως τους τοποθετούσε σε επιτελικές θέσεις του μετώπου.
Όταν οι μάχες όμως ξεκίνησαν και οι Έλληνες της Κάτω Ιταλίας βρέθηκαν ως κατακτητές στην Ελλάδα, αντιμετωπίζοντας την αντίσταση αυτών που αποκαλούσαν αδέλφια τους, τότε παρουσιάστηκαν και οι περισσότερες αυτομολύσεις, πράγμα που είχε αντίκτυπο και στο ήδη κατακαιρματισμένο ηθικό των Ιταλών. Ενώ ακόμη και μετέπειτα κατά τη διάρκεια της κατοχής είναι καταγεγραμμένα πολλά περιστατικά βοήθειας των Γρεκάνων προς τους κατεχόμενους Έλληνες μέσω παροχής φαγητού, νερού και διευκολύνσεων, βοήθεια όμως που και οι Έλληνες με τη σειρά τους την ανταπέδωσαν απλόχερα και ανιδιοτελώς αργότερα, βοηθώντας τους να αποφύγουν το μένος των Γερμανών πρώην συμμάχων τους. Λόγω της απομόνωσης των Γρεκάνων την περίοδο του Μουσολίνι, δεν είναι εύκολο να βρεθούν περισσότερες επίσημες πληροφορίες γύρω από τις αντιδράσεις τους κατά την κήρυξη του πολέμου. Οι περισσότερες πληροφορίες έχουν αντληθεί από μετέπειτα μαρτυρίες στρατιωτών της περιοχής και από λιγοστά στρατιωτικά αρχεία που έχουν απομείνει. Το πιο εντυπωσιακό όμως από όλη την ιστορία είναι πως παρά την προπαγάνδα και τον πόλεμο, ουδέποτε αναπτύχθηκε έστω μια υποψία αντιπάθειας μεταξύ των δύο πλευρών. Και αυτό ίσως να αποτελεί την πιο τρανή επιβεβαίωση της ελληνικότητας των κατοίκων στα χωριά της Κάτω Ιταλίας.